δειλά να μπαίνει μέσα στην Ορθοδοξία, που είπε τότε η εγκύκλειος ιεραρχική του 1920 του Πατριαρχείου ότι όλες οι άλλες εκκλησίες, οι αιρέσεις δηλαδή, είναι συμμέτοχες στη σωτηρία και στο σώμα του Χριστού. Όταν μετανοήσουν και έρθουν στην Ορθοδοξία, μπορούν να αναγνωρίσουν το βάπτισμά τους, τα μυστήρια που έχουν κάνει, τα βασικά μυστήρια του βάπτισμά τους, να τους χρήσουμε μόνο. Και από εκεί και πέρα να μπουν μέσα στην Ορθοδοξία, να αποκτήσουν την αίρεση, να δώσουν λίβελο της αιρέσεώς τους και να μπουν στην Ορθοδοξία αποδεχόμενοι τα δόγματα της Ορθοδόξου πίσω, της αληθείας. Αν δεν γίνει αυτό το πράγμα, όποια άλλη ένωση, όπως τη Φλωρεντέ Φεράρα τότε που πήγαν να κάνουν ένωση, στη Λιόν ή Επιβέκου τότε με τις σταυροφορίες και όλα αυτά τα πράγματα, ήταν ψεύτικες ενώσεις, να μπορέσει να υπάρξει μια συνύπαρξη. Σήμερα ο οικουμενισμός διδάσκει τη συνύπαρξη. Εγώ θα αναγνωρίσω τον αιρετικό και ο αιρετικό σε μένα, αλλά ο καθένας θα πιστεύει αυτά που πιστεύει. Αυτή η αίρεση είναι δαιμονική, η ένωση είναι δαιμονική. Γιατί δεν οδηγεί στην αλήθεια, χάνουμε και εμείς την αλήθεια μας. Γιατί εφόσον επικοινωνούμε εκκλησιαστικά με αυτούς που έχουν το ψέμα, ενωνόμαστε και είμαστε όλοι ένα σώμα. Και γι' αυτό δεν θέλουμε να ενωθούμε με τους επισκόπους. Αυτό είναι το θέμα της μνημονεύσεως πλέον. Όταν ο επίσκοπος φρονεί αιρετικά, πρέπει να απομακρυνθούμε από αυτόν, γιατί πάλι χάνουμε και εμείς την Ορθοδοξία μας, επειδή γινόμαστε ένα σώμα με αυτόν. Δηλαδή, εφόσον η αίρεση πλέον έχει μεταφερθεί από τους αιρετικούς και πήγε στους επισκόπους μας, πρέπει να προστατευτούμε από την αίρεση. Ένας είναι μόνο ο δρόμος για να προστατευτούμε. Δεν υπάρχουν. Εμείς μπορούμε να βρούμε δικούς μας δρόμους. Αλλά το να βρούμε εμείς δικούς μας δρόμους και να μην ακολουθήσουμε τον δρόμο των Αγίων Πατέρων, οι Άγιοι Πατέρες είπαν μακριά από τον επίσκοπο. Λένε και οι αποστολικές διαταγές το λένε αυτό. Το πρόβατο λένε, σας το λέω μεταφρασμένο, που δεν θα ακολουθήσει τον καλό ποιμένα θα το φάει ο λύκος. Και το πρόβατο που θα ακολουθήσει τον κακό ποιμένα θα το φάει ο ποιμένας. Οι δύο, λέει, τελειώνουν έτσι το σημείο αυτό, φευκταίων από φθοραίων ποιμένων, μακριά από διεφθαρμένους ποιμένες.